Καλώς ήρθες στη σελίδα μου. Για να μπήκες εδώ σημαίνει ότι έχεις κάτι το οποίο θέλεις να αποκτήσεις. Αυτό μπορεί να είναι περισσότερα χρήματα, κάτι έξτρα να ενισχύσει το μηνιαίο σου προϋπολογισμό, περισσότερο χρόνο, να δημιουργήσεις μια επιχείρηση ή να δημιουργήσεις κάτι που θα μπορείς αύριο μεθαύριο να αφήσεις τα παιδιά σου. Ασχολούμαι με το δικτυακό μάρκετινγκ περίπου 10 χρόνια και έχω δημιουργήσει κατά το παρελθόν δίκτυα συνεργατών με χιλιάδες άτομα, ακόμα και με τον παραδοσιακό τρόπο δουλειάς. Αυτή τη στιγμή τρέχω ό,τι καλύτερο έχει υπάρξει ποτέ στη βιομηχανία του online δικτυακού marketing και το κάνω μέσα από τον υπολογιστή μου και από το χώρο που βρίσκομαι. Δεν το λέω τυχαία αυτό. Το σύστημα εργασίας που ασχολούμαι και που θέλω να δεις έχει τα εξής πλεονεκτήματα και θα τα πω ένα-ένα. Εισόδημα από το ίντερνετ χωρίς ιδιαίτερες γνώσεις. Μαθαίνεις κατά τη διαδικασία που χτίζεις το δίκτυό σου. Δωρεάν εκπαίδευση. Εργασία και εκπαίδευση από την άνεση του χώρου όπου βρίσκεσαι. Ελεύθερο ωράριο. Μηδαμινό κόστος για να ξεκινήσεις. Χαμηλά και μηδαμινά λειτουργικά κόστη, μηνιαία. Δεν ψάχνουμε υποψηφίους δεξιά και αριστερά να γράψουμε. Οι υποψήφοι έρχονται σε εμάς γιατί έχουμε αναπτύξει έναν τρόπο να το κάνουμε αυτό μέσω ίντερνετ. Δυνατότητα περιόριστου εισοδήματος. Ένα χτίσιμο διεθνούς επιχείρησης, μπορούμε να την κάνουμε παντού σε όλο τον κόσμο. Υπάρχει personal coaching, δηλαδή έχουμε έναν άνθρωπο να μας βάζει στη σειρά και να μας καθοδηγήσει αυτό που κάνουμε. Προϊόν που αξίζει τα χρήματα που δίνουμε. Δεν έχουμε υπερτιμημένο προϊόν. Το προϊόν μας είναι άειλο, δεν υπάρχουν δέματα, παραγγελίες, αποστολές κλπ. Και τέλος, σχέδιο αμοιβών που μας αμείβει κατευθείαν και έχει ένα payout που φτάνει μέχρι και το 65%. Αν λοιπόν θέλεις να πραγματοποιήσεις τους στόχους και τα όνειρα που έχεις για τη ζωή σου, αν θέλεις να βελτιώσεις έστω και λίγο την οικονομική σου κατάσταση, σου δίνω ένα όχημα να το κάνεις. Μπορείς να δεις αναλυτικά την παρουσίαση που έχω ετοιμάσει, αν συμπληρώσεις το email σου στη φόρμα που βρίσκεται δεξιά από αυτό το βίντεο. Το email σου θα χρησιμοποιηθεί μόνο για τη μεταξύ μας επικοινωνία και για τη δυνατότητα μελλοντικής μας συνεργασίας. Θα τα πούμε λοιπόν στην άλλη πλευρά.